Λοιπόν, τώρα και εδώ είμαστε πάλι στο Περιστέρι. Έχουμε βάλει το χοντρό σοβά μετά από μία μόνωση που έχουμε κάνει. Έχουμε καθαρίσει, έχουμε ισιώσει όλο τα σπιθουράκια που είχε με τριβείο ανακαίνησης. Αυτό εδώ το έχουμε τρίψει και είναι έτοιμο τώρα να υποδεχτεί το ψηλό σοβά. Ο ψηλός σοβάς με το χοντρό σοβά είναι ότι ο ψηλός σοβάς δεν θέλει μεγάλη στρώση. Θέλει περίπου 1 με 1,5 χιλιοστό για να πάρουμε τα τελικά. Λοιπόν, αυτή είναι η δουλειά και προχωράμε εδώ στο Περιστέρι. Και τώρα λοιπόν εδώ είναι το σοβάτισμα που έχουμε κάνει στον τοίχο μετά από μία μόνωση και ένα χοντρό σοβά που είχαμε ρίξει μαζί με το ψηλό. Έχουν μείνει και κάτι κομμάτια που θα τα κάνουμε αύριο, αυτά εδώ, το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν έχουν στεγνώσει κιόλας. Βλέπετε, χθες τα είχα ρίξει, θέλει κάποιες μέρες εδώ για να στεγνώσει. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το σοβάτισμα τελικής στρώσης. Μετά από αυτό πάλι θα τριφτεί και θα στοκαριστεί. Μετά αστάρι και βάψιμο. Αυτή είναι λοιπόν η δουλειά σήμερα και προχωράμε. Καλορίζικα.